Αυτό που πάμε. Νομίζω ευκένει. Όπα, ο Μιχάλης δεν να το φκεί, θα το επιχειρήσει ο Μιχάλης. Επιχείρησε το. Αυτά είναι. Καλώς ορίσατε στο Otto Vlogs. Σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό motovlog. Θα πάμε γύρω με αυτές τις γουρούνες εδώ και θα πάμε ένα μικρό off-road. Είμαστε εδώ στην εξοχή και θα ξεκινήσουμε να πάμε ένα γύρο. Για όσους έχετε απορία, αυτές εδώ είναι... Αυτή εδώ να ξεκινήσουμε από την μοτόρα πρώτα. Είναι μια CF Moto. Είναι μια 4x4 4,5 λίτρα μηχανή. Εντάξει, είναι κινέζικες αυτές οι μοτόρες, αλλά άντεξε με, αυτή είναι η δική μου. Αν άντεξε μας τόσο καιρό, μας έκαμε προβλήματα. Πολλά καλή, έχει εδώ για να δείτε. Έχει τα lock πίσω, έχει τετρακίνηση, έχει lock μπροστά, έχει και πίσω κίνηση. Έχει ό,τι θέλει, όπως το αυτοκίνητο αυτή τη μοτόρα. Είναι το 2022 μοντέλο, έχει και τα USB της. Και πάμε σε αυτήν τώρα. Αυτή είναι πιο δυνατή, είναι μια Polaris 500. Αυτή είναι του 2006, του 2009. Τούτη είναι πολλά πιο δυνατή μοτόρα, οδήγησα τις και η διαφορά ότι τούτη είναι ελάχιστον πιο χαμηλή και πιο σφιχτά suspension της. Τούτη είναι πιο ψηλή και πιο μαλαχτά. Στο χώμα προτιμώ την τούτη, στο δρόμο προτιμώ την τούτη. Εγώ πιστεύω ότι είναι καλύτερη. Έχει και το γάντζον της. Έχει και τις βοηθητικές της, lock πίσω, τετρακίνηση, πίσω κίνηση, χαμηλές. Έχει και η δική μου χαμηλές, δεν τα δείξα. Αυτά έχει, εμένα η μόνη διαφορά εμένα έχει να βάλεις πράγματα πίσω. Τούτο είναι ανοιχτού τύπου. Ανοίγει τούτον έτσι. Αλλά τούτη η διαφορά της ότι έχει και να βάλεις ομπρός πράγματα. Ανοίγει τούτον, εμένα δεν έχει. Είναι απλά έτσι. Γι' αυτόν πάμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ξεκινούμε τώρα να πάμε. Δεν ξέρουμε τον προορισμό μας. Έχουμε δάμε κάτι ψηλές αντιπυρηνικές. Αλλά ναι, και τούτη στο χώμα αρέσκει μου πάλι. Δεν έχω παράπονο, είναι μια χαρά, δεν νοείς τίποτε. Και είναι ένα καλύτερη στο χώμα. Να πάει ο Μιχάλης να δούμε. Να περάσει το πέρασμα. Βαθύν ο ποταμός. Να περάσουμε και μία παλά πόθηκια μου να μην βρεχτούμε. Μόλις περάσαμε το πέρασμα μας. Θα μην ο ποταμός εγέμος. Ό,τι βλέπετε. Λοιπόν, ο προορισμός μας, από ό,τι πιστεύουμε, που είπαμε, είναι εκείνον το βουνό τζάμε. Ποιον τζάμε εκεί πάνω, έχει κάτι σπηγές που παγιά ήταν ηφαίστειο. Να σας κάνω λίγο backstory τώρα. Ένα λεπτό, γιατί στο δρόμο τώρα είναι πιο safe να βάλουμε, να βγάλουμε τα lock πίσω. Έχει ηφαίστειο στο βουνό, ηφαίστειο, ήταν παγιά ηφαίστειο, τώρα απλά είναι κάτι τρύπες. Κάτε πια. Και... ναι, τώρα να πάμε να δούμε, είναι ξαναπήγαμε, είναι έτσι βαθιές τρύπες, να με μπήκαμε και πίσα παγιά. Εντάξει, δεν θα μου έσει αυτό το βίντεο, είναι αυτό επικίνδυνο, θέλει εξοπλισμό για έτσι πράγματα. Αλλά ναι. Ελπίζω να ακούμε τώρα, να μην πολύ ακούεται ο αέρας. Πιστεύω ακούμε. Από ό,τι βλέπω.
Αλλά ναι, ο προορισμός μας είναι για μένα. Τώρα κατά τη γνώμη μου είναι ο καλύτερος καιρός να οδηγάς μοτόρα. Έτσι, επειδή είναι... Μιλούμε μοτόρα του χώματος, επειδή έχει πυλέν πυλωμένα τώρα που έβρεξε, να κάνουν καλύτερα τα λαστιχά. Και είναι πιο ωραίος το iPad που την βλέπετε. Έχουμε την πράσινα μας εδώ γύρω, το καλοκαίρι δεν είναι πράσινα εδώ. Είναι όλα ξερά. Μιχάλης είναι ακόμα πίσω. Το λοιπόν θα μπούμε που δάμε. Να το δείξω του Μιχάλη να κόψει. Και τώρα όταν μπαίνουμε χώμα, εγώ προτιμώ να βάλω τα lock πίσω ώστε να πιάνει καλύτερα στο χώμα. Πιο καλό να πιάνουν τα lock στο χώμα να έχεις τα lock πίσω. Να έχουμε έτσι κάτι καπότο σαν αντιπυρηνικές. Γι' αυτό ετοιμαστείτε να τη βγούμε. Πάμε. Εντάξει, ευκήγεν. Έχουμε πάρα πολύ ευκήγεν ο Μιχάλη. Δείτε θέαν εδώ. Οπ! Λέμε και την προσπέραση από τον Μιχάλη. Ένα λίγο κρούζικ μαζί τώρα. Τώρα θα βγούμε τη δεύτερη μας αντιπυρηνική που είναι αυτό. Το ανήφορο νομίζω είναι ένα κομπιά από τον που ευκήγαμε τώρα. Αλλά δεν έχουμε τίποτε να φοβηθούμε. Ο Μιχάλη ότι να πάω. Πάει άκυρο, θυμούμε λάθος. Δεν είναι κανένα απότομη το τι είναι κανονικός δρόμος. Να το έτσι μοτόρες είναι το χιλιόμετρο, είναι πολύ βούργο. Θα έχω στο 80 πάει τούτη μοτόρα, του Μιχάλη νομίζω στα 100. Αλλά έτσι σου λέει να δούμε αν θα το βγει ο Μιχάλης. Αυτά είναι. Πολλά πιο δυνατή του Μιχάλη, είναι καλύτερη στο χώμα. Και είμαστε safe. All good. Έχει πολύ καιρό να αυτό σε τον τόπο που σας είπα. Γι' αυτό ελπίζω να μην χάσουμε, μακάρι να πάνε σωστά, αλλά από τη θυμούμε σωστά που πάω. Πρέπει να προσέχουμε λίγο και από την κακοκαιρία που είχαμε τούντες μέρες έχει πολλές πέτρες μες στο δρόμο. Και... Ξίας. Πότε πάεις? Ποτζίν, να. Πάει ναι, σου πρώτος. Έστω να πάω Μιχάλης πρώτος τώρα. Δείτε θέαν εδώ ρε κομπέτη. Φαίνεται όλη η Κύπρος. Είναι εκεί πάνω είναι η Λευκοσία. Δείτε με τη Λευκοσία φαίνεται. Από τα μένα νομίζω έχει τρύπα πρέπει να προσέχουμε. Να με δούμε
Πάω στην τρύπα. Δάμε νομίζω. Ναι, φτάσαμε. Εδώ είναι, θα παρκάρω με τη μοτόρα. Και να τις τρύπες εδώ. Τη μια δάμε, να τη δείτε. Δείτε το βάθος. Εδώ παγιά ήταν ηφαίστειο, από ό,τι ξέρω. Και έκαμε έκρηξη πριν χρόνια και δημιουργήθηκε τούτη τρύπα εδώ, αλλά δεν είναι η μόνη. Έχει και άλλη μια εδώ πιο βάθη, νομίζω άλλο δυο και έχει και άλλη μια από εκεί. Να θυμούμε καλά. Ναι, δεν ζάμε τις άλλες δύο. Είναι πόσο βαθές είναι. Πάντως τούτοι με τούτοι ενώνονται που κάτω. Και έχει μεγάλη παρές μας επεράσαμε. Θα μπορείς να μπεις αν θέλεις που κάτω και να πάεις. Αλλά είναι επικίνδυνα. Δείτε πόσο βαθιά είναι. Γι' αυτό φύγαμε. Άρα τώρα συνεχίσουμε να φύγουμε που και που ήρθαμε. Να δείτε όλη τη διαδρομή το χώμα που κάνουμε τώρα σε κατήφορον. Κατά τη γνώμη μου, το να κατεβαίνεις έτσι σε κατήφορα, αντί να τα ανεβαίνεις, είναι πιο επικίνδυνο με τις μοτόρες. Γιατί πάει και πιο γλύωρα και υπάρχει περίπτωση να σου φύγει να αποκοπιστείς, να σου γυρίσει. Εντάξει, τώρα είναι ένα απότομα κατήφορα, μιλούμε για ένα τέτοια απότομα. Έτσι η φάση. Ούτε καν έτσι, τούτο είναι και καλό. Καλό τούτο. Μιλούμε που ποδά πορτάμε. Αλλά το ωραίο των μοτόρων έχουν δυνατόν engine brake. Τι είναι το engine brake για όσους ρωτάτε, κόφει ταχύτητα. Ενώ δεν πάω το καν stopper, απλά είναι το engine brake που μου κόφει την ταχύτητα. Ενώ αν είχα την off-sharing πηγή, δεν είχα ταχύτητα μέσα, ήταν να κυλούσε κατήφορο. Είναι το νούμερο ένα λάθος που κάνουν πολλοί, είναι να βάλουν την νεκράν όταν κατεβαίνουν. Που είναι το νούμερο ένα λάθος, επειδή χρησιμοποιάς παραπάνω τα φρένα και είναι σωστό επειδή κυλά παραπάνω η μοτόρα είναι επικίνδυνο. Πρέπει να έχεις την ταχύτητα σου μέσα, π.χ. τώρα δείτε στο κατήφορο, πάει μόνη της η μοτόρα. Ενώ δεν χρησιμοποιώ κατά τα στόπερ, πάει μόνη της. Είναι πιο σωστό τούτο, έχεις παραπάνω ελέγχο. Βλέπετε έχουμε πολύ φύτρωση σε αυτές τις περιοχές με τα πέφτα. Εδώ και ο Μιχάλη πάει μαζί cruising. Εδώ βλέπουμε, για όσους έχετε απορία τι είναι τα άσπρα που βλέπουμε μέσα στους δρόμους. Είναι διάφοροι αριθμοί για πριν να παρετήσουμε να κατεβούμε την αντιπυρηνική με σωστά. Τώρα χρησιμοποιούνται για ελάχιστα τα στόπερ. Σε έτσι περιπτώσεις, εντάξει, μπορεί να χρειαστεί να χρησιμοποιήσεις τα στόπερ. Για όσους έχετε απορία τι είναι τούτα γράφουν έναν αριθμό πάνω τους. Εδώ γράφουν που διάλει τούτο, ναι. Σε περίπτωση που κάποιος χαθεί, κανένας πεζός ή κάτι άλλο χαθεί, μπορεί να πιάει τηλέφωνο την πυροσβεστική την υπηρεσία και λαλεί τους τον αριθμό και έρχονται και βρίσκονται. Για όσους έχετε απορία. Τώρα θα πάμε
κάτω από δρόμο. Και όπως είπαμε, στον δρόμο πρέπει να βγάλεις τα λόγια γιατί είναι επικίνδυνο στην ασφαλτό. Έχουμε και τους συνάδελφους μας εδώ, τις μοτορίες. Πάω εγώ πρώτος. Δείτε τι ωραίους τόπους έχουμε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν προτιμάτε έτσι vlog ή αν προτιμάτε χωρίς να μιλούμε. Εγώ πιστεύω είναι πιο entertaining έτσι στυλ να μιλάς, γιατί έχει παραπάνω action το βίντεο. Αλλά ό,τι προτιμάτε εσείς. Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Εντάξει, τούτο δεν σημαίνει ότι να σταματήσουμε τα βίντεο που κάνουμε. Άμα δείτε στο πλέον τα προηγούμενα μας, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο το vlog, δεν θα σταματήσουμε τα βίντεο που κάνουμε review αυτοκίνητα. Εντάξει, έχει καιρό να κάνουμε έτσι βίντεο τώρα. Μείνετε συντονισμένοι για έτσι βίντεο και να κάνουμε πολλά ωραία αυτοκίνητα, έρχονται ωραία αυτοκίνητα στο μέλλον με το καλό του Θεού και να έχουν action τα βίντεο μας. Αλλά εγώ σκέφτομαι τα review να μιλούμε. Δεν ξέρω, σκέφτηκα το, ο Μιχάλης δεν το ξέρει τούτο, να το δει τώρα στο βίντεο. Δεν ξέρω καν αν είναι σωστό, αλλά πείτε μας εσείς κάτω στο σχόλιο αν προτιμάτε να μιλούμε την ώρα το review. Εγώ πιστεύω είναι πιο σωστό να μιλούμε, να λαλούμε λίγα πράγματα για το αυτοκίνητο παρά να το οδηγούμε, εντάξει. Ή αν προτιμάτε εκείνα τα παραπάνω τα βίντεο που μιλούμε και απλά να βάλουμε το μικρόφωνο, να ακούτε το ήχος του αυτοκινήτου και απλά να οδηγούμε. Ό,τι προτιμάτε εσείς. Επειδή σκέφτηκα το και τούτα, αλλά δεν ξέρω αν θα βγει ωραίο. Αλλά θα έχουμε λίγο τα YouTube τώρα πίσω, να απολαύσουμε τη διαδρομή μας. Από εδώ πάμε πάνω πάει στον προφίλ Ηλία. Για όσοι ξέρετε τους τόπους εδώ. Και βράβο θέλει να πάμε. Πάμε. Και να βάλουμε και τα lock μας. Είμαστε έτοιμοι. Αν θυμούμε σωστά που δάμε που πάεις. Θυμούμε δάμε... Ωραία λάθος που πάμε. Πάμε και χωρούμε όπου μας κάλει. Άντε, έτσι. Τούτος είναι ο σκοπός του off-road. Πάεις και δεν ξέρεις που πάεις. Άντε τον που δάμε, ναι. Τώρα θυμί. Ξανάρθα που δάμε. Yeah! Δάμε, παίρνουμε μου τους ευκάλυπτους τώρα. Οπ! Έχουμε λίγο επικίνδυνο. Να δούμε, πρέπει να προσέχεις έτσι δρόμους. Το νούμερο 1 πάντα, άμα είσαι πρώτος σε έτσι περιπτώσεις, πρέπει να χωρίς πίσω το φίλο σου, ας σε ακολουθά. Αυτό που πάμε. Τούτο είναι για μικρές μοτορές, νομίζω ευκένει. Όπα, ο Μιχάλης να το βγει, θα το επιχειρήσει ο Μιχάλης. Επιχείρησε το. Αυτά είναι. Έχουμε και λίγο νερά δάμε.
καλά. Φτάσαμε. Πάμε δάμε στο φράχτη να δούμε αν έχει νερό. Μα αν έχει τίποτε. Λάλη. Εγώ νομίζω ήταν να τα... Είναι εκτός κατάστασης. Εντάξει, υπό κανονικές συνθήκες το νερό έπρεπε να ήταν ως δαμέ. Αλλά ναι, έχουμε λίγο πρόβλημα αυτήν τη χρονιά, όπως ξέρετε. Εντάξει, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Όπως είπα, πείτε μας αν θέλετε να συνεχίσουμε έτσι στυλ βίντεο αν σας αρέσκουν. Αυτά, κάνετε ένα subscribe, ένα like. Κάνετε μας follow και στο TikTok και στο Instagram. Το όνομα μας είναι ακριβώς το ίδιο όπως στο YouTube. Αυτά, γεια σας.